να τη χαιρέσαι, τη καινούρια σου αγάπη να τη χαιρέσαι, και να με κερνάς φαρμάκι να τη χαιρέσαι, όμως μακριά από μένα, γιατί αγάπη μου στα έχω ξανά υπομένα. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο το. Καταρχήν, δεν θα συμφωνήσω καθόλου. Όχι. Όχι. Έπρεπε να είναι διαφορετικό. Βέβαια. Ενίσταμαι και φωνάζω. Ουρλιάζω. Έχασες 100% της ερμηνείας σου για να είσαι εξαπλωμένη σε ένα κρεβάτι και να κοιτάς τον ταβάνι και να πέφτουν από πάνω ροδοπέταλα. Είδαμε μια πολύ ωραία εικόνα. Δεν έπρεπε και ένα φρόλουτρο να κάνεις αυτό. Και πού είναι η φωνή? Εδώ πέρα τραγούδισε στον Πλούταρχο μπροστά και ήσουν άλλο πράγμα. Έχασες όλη τη φωνή και στο είπα. Ναι, θα είμαι ξαπλωμένη. Η φωνή βγαίνει. Ναι, είσαι σίγουρη? Ναι, ξαπλωμένη λέω έτσι και θα βγει τώρα η φωνή. Πού να βγει, δηλαδή. Τη Μονσερά Καμπαγένα βάζαμε, δεν μπορεί να το τραγουδήσει έτσι. Δεν γίνεται να τραγουδάς ξαπλωμένος. Δηλαδή δεν γίνεται. Πρέπει να έχεις τεχνική ή δεν ξέρω εγώ πιανού. Άλλος παλεύει για την εικόνα του σόου και πολύ καλά κάνει. Γιατί δεν γίνεται να βγαίνουμε να τραγουδάμε έτσι. Εγώ όμως είμαι υπεύθυνος για το τι θα ακούσω. Δεν γίνεται να το τραγουδάς έτσι εδώ και να πηγαίνεις να το τραγουδάς έτσι εκεί. Δηλαδή δεν γίνεται. Με το που ξεκινάει το κουπλέ και το ακούω έτσι και βλέπω και τα ροδοπέταλα, λέω μας πετάνε ρύζι. Ξέρω εγώ τι να πω. Εσύ ευχαριστημένη με αυτό που άκουσες? Όχι, καθόλου. Καθόλου. Μπροστά στον κύριο Πλούταρχο το είπα τι πολύ καλά. Λάθος. Μου είπε τόσο καλά λόγια, αλήθεια, ο άνθρωπος. Και μα το έλεγες πολύ ωραία στις πρόβες. Το ξέρω. Το ξέρω. Και δεν το είπα καλά. Και το έχτιζε. Γιατί δεν πήγε καλά? Το έχτιζε και ωραία. Τι πήγε και δεν πήγε καλά? Τι έγινε και δεν πήγε καλά? Δεν θέλω να δικαιολογηθώ, αλήθεια. Δεν θέλω να δικαιολογηθώ. Τι να πω, ότι ήμουν ξαπλωμένη? Ήμουν ξαπλωμένη. Ήθελα και το έκανα. Ήμουν ξαπλωμένη. Δεν θέλω να δικαιολογηθώ. Ξύπνα πριν να είναι αργά. Το πρόβλημα πρέπει να βρίσκεται μέσα μου. Στην ψυχολογία μου, πρέπει να κάτσω να το βρω, γιατί δεν θα τα πάμε καλά. Και στο τέλος μου είπε ο κύριος Μεταξόπουλος και πολύ καλά μου είπε να ξυπνήσω. Και πρέπει να ξυπνήσω. Όσο είναι νωρίς.